Με πονήθεις παπιέ γιατί σε φάγα ληστεία. Αυτή η φωνή είναι του Ντόναλντ Ντακ. Στάσου, Τούτς, ίσως είμαι τυχερός. Συγγνώμη κύριε Ντακ, είμαι ο Μπόνκερς Μπόμπκατ και είσαστε το είδωλό μου από κομπάρσος. Θα μου δώσετε κάτι στη νέα σας ταινία, ένα ρολάκι, το σεδά. Ξαφνωτός τον μη σε κάνω φρικασέ. Δεν θέλω να πάρετε απόφαση πριν δείτε τη δουλειά μου. Με πετύχατε ποτέ στο ομάδα σωτηρίας. Γεια σας παιδιά, πάμε. Μου έβαλε 10. Έχετε χρυσή καρδιά. Έχεις χρυσάφι, φέρ' το εδώ. Λοιπόν, αλλάζω εύκολα. Να σας κάνω τώρα τον πιστολά. Είμαι σαν αληθινός. Οπ, είναι ληστής. Πες του να με ρίξει, πες του να με ρίξει. Ταράμ! Τα έκανα στην τελευταία μου ταινία και ξετελάθηκε ο κόσμος. Θα με λιντσάρισαν για ένα αυτόγραφο. Μα δεν σας έδειξα πως έπιασα τους γκάνγκστερ της Γλασκόβης σε μια τριπλή λαβή και... Ευχαριστώ για τη βοήθεια, φίλε. Έπρεπε να γίνεις μπάτσος. Έπρεπε. Α, ναι. Να γίνουμε συνεταίροι. Είσαι ο τύπος που θέλω για να φτιάξω την καριέρα μου. Είμαι... Οι εγκληματοφάγοι ζουν στο City Park. Εκεί ο Μπόνκερς Μπόμπκατ έσωσε τον Ντόναλντ από ένα ληστή. Αλήθεια? Τι? Πού? Και να προσθέσουμε ότι σε άνδειξη ευγνωμοσύνης για τη σωτηρία του Ντόναλντ Ντακ, ο αρχηγός της αστυνομίας Κανίφκι θα απονείμει προσωπικό στον Μπόνκερς Μπόμπκατ το παράσημο εργαθείας πολιτών.